Έχουμε και αυτό το θέμα που είναι σε εξέλιξη με ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Εδώ και να δούμε τις προτάσεις του ΕΤΕΚ για τις Βρετανικές βάσεις. Κύριε Κωνσταντή, καλό μεσημέρι. Καλό απόγευμα. Έχετε προτάσεις για ανάπτυξη των περιοχών στο όπου βρίσκονται οι Βρετανικές βάσεις? Το επιμελητήριο μετά την εξαγγελία για παραχώρηση του χώρου των Βρετανικών βάσεων για σκοπούς ανάπτυξης είχε διοργανώσει ένα εργαστήρι με τίτλο «Μια ευκαιρία ή κάτι από τα ίδια». Δηλαδή, το επιμελητήριο ήθελε να προσδώσει μια νέα πολιτική ό,τι αφορά των πολεοδομικών σχεδιασμών που μέχρι σήμερα, κάνοντας έναν απολογισμό, είδαμε ότι χρήζει εξυγχρονισμού. Γι' αυτόν τον λόγο κρίναμε ότι είναι μια χρυσή ευκαιρία να προσεγγίσουμε το θέμα της ανάπτυξης με έναν διαφορετικό φακό, αξιοποιώντας σύγχρονα πολεοδομικά εργαλεία όπως ο αστικός αναδασμός και πολλά άλλα ζητήματα, ενθαρρύνοντας τη συμμετοχική διαδικασία, ενθαρρύνοντας την συμμετοχή των ιδιωτών μελετητών με σκοπό να γίνει μια αηφόρος ανάπτυξη προς όφελος των κατοίκων και προς όφελος ολόκληρης της Κύπρου. Για να μπορούν να επιτευχθούν όλα αυτά θα πρέπει το Τμήμα Πολεοδομίας και όλοι οι φορείς να συνεργαστούν, να υπάρξει η δημόσια διαβούλευση με τους άμεσα επηρεαζόμενους κατοίκους, αλλά σίγουρα πάντοτε σε ένα πλαίσιο ευρύτερου σχεδιασμού και όχι απομονωμένα της κάθε κοινότητας ξεχωριστά, χωρίς να λαμβάνεται η στρατηγική θέση της κάθε κοινότητας και τα συγκριτικά, αν θέλετε, πλεονεκτήματα που μπορούν να υπάρξουν. Δηλαδή, τότε, όταν είχε ανακοινωθεί η συγκεκριμένη απόφαση για τις βάσεις, κάποιοι πανηγύριζαν και έλεγαν διάφορα. Αλλά από ό,τι φαίνεται η κατάσταση έμεινε στάσιμη. Τίποτα δεν προχώρα. Ναι. Για να μπορέσει να προχωρήσει η αδειοδότηση οποιασδήποτε ανάπτυξης, πρέπει να προηγηθεί το σχέδιο ανάπτυξης, όπου θα καθοριστούν οι δυνατότητες και το είδος της ανάπτυξης. Από ό,τι αντιλαμβανόμαστε ως επιμελητήριο, παρά τις πολλές προσπάθειες για να άμεση εμπλοκή του επιμελητηρίου, μέχρι σήμερα δεν φαίνεται να υπάρχει μια θετική αντιμετώπιση εκ μέρους του Υπουργείου. Η θέση μας είναι ότι να γίνει ο σωστός σχεδιασμός, έτσι ώστε να υπάρχει μια συντονισμένη ορθολογιστική ανάπτυξη και όχι απλά ο καθένας που έχει ένα τεμάχιο να πιένει να χτίζει χωρίς υποδομή, χωρίς δρόμους. Όλα αυτά που εισηγήσετε, πώς θα γίνουν πράξη? Θα συζητηθούν έτσι ώστε να ληφθεί η πιο σωστή απόφαση. Ναι. Ήδη με το εργαστήριο το οποίο πραγματοποίησε το επιμελητήριο στο εκπαιδευτικό του κέντρο, είχαν ακουστεί οι διαδικασίες που πρέπει να υιοθετηθούν εκ μέρους του κράτους για να υπάρξει ένας σωστός σχεδιασμός. Γι' αυτόν είμαι σίγουρος ότι ελήφθηκαν υπόψη αρκετά από τα ζητήματα που είχαν κατατεθεί είτε από ακαδημαϊκούς, είτε από οργανωμένους φορείς, είτε από το ίδιο το επιμελητήριο προς το Τμήμα Πολεοδομίας που ανάλαβε τον ηγετικό ρόλο ό,τι αφορά τον σχεδιασμό. Ευχόμαστε ότι θα ληφθούν υπόψη και αυτό που το μήνυμα που θέλουμε να στείλουμε είναι να κάνουν υπομονή οι κάτοικοι, γιατί είναι προς όφελος τους. Δηλαδή θα υπάρχει πολλαπλασιαστική αξία της περιουσίας τους όταν και εφόσον υπάρχει ορθολογιστικός σχεδιασμός. Και φαντάζομαι ωφέλη για όλη την Κύπρο, για ολόκληρη την Κύπρο. Βεβαίως, ναι. Και είναι εδώ που αναδείχθηκε και το θέμα για το σχέδιο για την νήσων Κύπρων. Υπάρχει μια αδυναμία ή αν θέλετε έναν κενό στον όλον χωροταξικό σχεδιασμό του τόπου. Ήδη με πρωτοβουλία του Πολεοδομικού Συμβουλίου και με την ενθάρρυνση του επιμελητηρίου γίνονται κάποιες επαφές με των πολιτικών προϊστάμενων των Υπουργών Εσωτερικών, έτσι ώστε να ξεκινήσει η διαδικασία εκπόνησης του σχεδίου για την νήσων, όπου η κάθε περιοχή θα έχει να διαδραματίσει ένα συγκεκριμένο ρόλο και όχι κουτουρού να επιλέγουμε διάφορες αναπτύξεις όπου είτε προτείνονται από τον ιδιωτικό τομέα, είτε που πολλές φορές μπορεί να εξυπηρετούν και διάφορα συμφέροντα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Αναμένουμε την υλοποίηση όλων αυτών. Καλή συνέχεια. Ευχαριστώ. Λέμε ότι την